Hey guys! Σήμερα κάνουμε ένα βίντεο που θα παίξω Five Nights at Freddy's 4. Το full game, επιτέλους μπόρεσα να το κατεβάσω. Ας το παίξουμε. Πριν έπαιξα άλλη μία φορά αλλά έχασα. Ήμουνα 5 η ώρα, ήθελα άλλη μία ώρα τώρα και καλά. Αλλά τέλος πάντων μου είχε πεταχτεί ο Φρέντις. Λοιπόν, πάμε. Εδώ πέρα δεν μου έχει πεταχτεί ποτέ σε ντουλάπα. Και δεν θέλω να μου πεταχτεί. Όπα. Μετά πάμε εδώ πέρα, δεξιά πλευρά. Εδώ πέρα μου έχει πεταχτεί η Τσίκα, ο Φρέντις, αυτή. Και εδώ πέρα μου έχουν πεταχτεί πώς το λένε, ένα μοβ, δεν ξέρω ποιο είναι, ο Φόξι και ένας άλλος μοβ. Λοιπόν, άμα μου πεταχτεί τώρα, έλεος. Μία η ώρα, ωραία. Εδώ πέρα δεν ξέρω ποιο είναι αυτό εδώ πέρα, το σκατούλι μου πετάγεται μερικές φορές. Εδώ πέρα σου πετάγονται εύκολα, δηλαδή άμα είναι 3-4 ώρες εδώ πέρα σου πετάγονται, δεν υπάρχει περίπτωση να σου πεταχτεί. Κλάση. Άμα χάσω ή κερδίσω, το σταματάω μετά το βίντεο. Θα είναι μικρό, δεν πειράζει. Περιμένω εδώ τώρα. Το κάνω επίτηδες. Δεν το κάνω επίτηδες. Αμώ το κάρφωσα. Όπα. Flashing. 2 η ώρα. Σε λίγο θα μου πεταχτεί κάποιος και θα μου κόψει τη χολή όπως πάντοτε. Όπα. Μερικές φορές στο κρεβάτι μου κάτι σκατούλια που ανοιγοκλίνουν το στόμα τους. Τι είναι αυτό, δεν ξέρω. Έλα εδώ. Πάμε. 2 η ώρα. Να το λέει πάνω δεξιά. Ωραία. Περιμένω εδώ τώρα να πεταχτεί. Ναι. Θα λιάξω την ντουλάπα, μπας και με πεταχτεί εκεί. Ωπα, τι είναι αυτό? 3 η ώρα. Τώρα, παιδιά μου πεταχτεί έλεος. Νόμιζα πως θα μου πεταχτεί, τώρα μου κόψει τη χολή. Το μυστικό για να κερδίσετε είναι να πηγαίνεις πέρα εδώ, πάντοτε. Ωραία. Να, θα παίρνω τα σκατούλια. Ήταν 4 πριν, με το που κατεβαίνει το τελευταίο μου πετάγεται ο Φρέντις. Μου κόψει τη χολή, παιδιά. Έλα γάμο του. Αν ακούτε κάτι, sorry, είμαι σε μαγαζί. Στο living room. Στην άπακτο. Μάλλον στο γρήπο που είναι τώρα. Flashing. 4 η ώρα. Έλα, 2 ώρες είναι ακόμα. Τότε το σκατώ. Έλα, πήγαινε στην ντουλάπα. Κλείσε, άνοιξε, κλείσε.
Παιδιά, άμα μου πεταχτεί τώρα, άμα μου πεταχτεί, μπες. Εδώ πέρα είναι η τρομερή στιγμή που άμα μου πεταχτεί, shit. Παιδιά, άμα πεταγόταν τώρα, θα το είχα πετάξει κάτω το κινητό. Τι έκανα ρε! Παιδιά, περιμένετε. Έφυγα. Κατά λάθος. Τι! Λοιπόν, guys, εδώ πέρα σταματάει το βίντεο. Κάντε like και subscribe γιατί με βοηθάει. Γεια σας.